Και κάτι ακόμα. Νικό σημαίνει αγαπώ. Αγαπώ τον συναγωνιστή μου που με έδωσε την ευκαιρία να αγωνιστώ. Τον προπονητή μου που με έμαθε τον τρόπο να αγωνίσω με την ανικό. Τον κόσμο που με στηρίζει στην προσπάθεια στον δρόμο προς την νίκη. Τον Θεό που μου θα ρίξει τη δυνατότητα να αγωνίζω με την ανικό. Out. Μ' άρεσε και τόσο επιτέλους το παιχνίδι. Ήταν η φωνή του προπονητή μου που έβαλε ξαφνικά από την ονειροπόλησή μου. Όμως όχι. Εκείνη τη μέρα δεν ήταν δυνατόν να συγκρατώσει κανένα παιχνίδι. Ήθελα να διηγηθώ όλα αυτά που έζησα στους πρώτους Ολυμπιακούς αγώνες. Όλοι μαζί, ο προπονητής και οι συμπαίκτες μου, γίνανε μια συντροφιά και να βαπτιστήκαμε στο πνεύμα των Ολυμπιακών αγώνων. Μιλήσαμε το περίφημο εφαγωνίζεται. Αυτό που οι σύγχρονοι άνθρωποι μπορούν τέλεια να ερμηνεύσουν δημολογικά. Όσον όμως αφορά την πράξη, δυσκολεύονται από λίγο, έως τραγικά. Στοχεύοντας αποκλειστικά στον πρωταθλητισμό, μίλοντας στα χρώματα και κίνητα νερά των αναβολικών. Θυσιάζουν στον βωμό της εφημερής δόξας την καθαρότητα της ψυχής και του σώματος. Η εξόμοιωση του αθλητή, η διασμίση των αγώνων, είναι το μόνο δίκαιο που εισπράττει κανείς από τέτοιες ενέργειες. Λοιπόν, για μένα, οι Ολυμπιακοί αγώνες δεν σημαίνουν ούτε αναβολικά, ούτε πρωταθλητισμό, ούτε οικονομικά μίση, αντιζηλίες και μίση. Οικονομική κρίση, αντιζηλίες και μίση. Σημαίνουν χαρά και συμμετοχή. Όταν αγωνίζεσαι, φιλία, ειρήνη. Σε αυτό το πνεύμα έχουμε να σταθούν οι φετινοί Ολυμπιακοί αγώνες. Σταματώ εδώ το φιλιαρίο μου, που είσαι σε κούραση και σε έχω μέσα από τη ψυχή μου, σε όλη τη ζωή, να αγωνίσεις, να νικάς και να αγαπάς. Όπως ακριβώς εσύ μου δίδαξες. Σε ευχαριστώ για άλλη μια φορά και σε περιμένω. Εκεί που πρωτοσυναντηθήκαμε, στην αρχαία Ολυμπία, στην Ελλάδα, στην πατρίδα του πολιτισμού και του αθλητισμού, στην πανέμορφη και πολυαγαπημένη μου πατρίδα. Όσες δυσκολίες και κοινωνίες και να περνάω τώρα, δεν τις χιάσει ο Βέρ καμιά. Αντίθετα στο κατάρτι στην Πλάτωνα, θα το τεινόταν με τον διάκανα. Αγάπη και θαυματό μου άρχισε λίγο. Ευχαριστώ. Νομίζω μάλλον θα καλύψω όλους τους τομείς που θα θέλαμε να ακούσουμε για το αθλητικό ιδεώδες. Ο Νικολαίδης και ο Κυριάκος θα το απομονεί με την αναμνηστική πλακέτα. Κάθε ηλικία. Εδώ θα αλλάξουμε λίγο το πρόγραμμά μας. Θα σταματήσουμε να μιλάμε για το αθλητικό ιδεώδες. Είναι ένας φίλος μου, ο Σπύρος, συμμαθητής μου, ερχόμαστε στο ίδιο Ουκρανίο ένα διάστημα. Λέει ότι η Έδεσα είναι ένας τόπος ξακουστός για πολλούς, αλλά και ανεξερεύνητος για ακόμη περισσότερους. Εμείς νομίζω θα δεχτούμε συγχαρητήρια γιατί είχαμε προβλέψει αυτό το λονδρέζικο πρωινό και γι' αυτό τον λόγο σας έχουμε ετοιμάσει μια βόλτα στην Έδεσα για να δείτε την πόλη μέσα από τα μάτια αλλά και το φωτογραφικό φακό ενός νέου καλλιτέχνη. Ο Σπύρος ο Παλαιούκης είναι συγγραφέας και φωτογράφος. Φωτογραφίζει και εκθέτει στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχει διακριθεί σε διεθνή φωτογραφικό διαγωνισμό και τα τελευταία 4 χρόνια έχουν κυκλοφορήσει 2 λευκόματά του, το ένα με θέμα την Έδεσα, ένα ταξιδιωτικό λογοτεχνικό δοκίμιο, ένα μυθιστόρημα, ενώ πρόσφατα κυκλοφόρησε ένα πρωτότυπο βιβλίο για τα ελληνικά εκδοτικά δεδομένα, το φωτογραφικό παραμύθι «Το δάσος των θαυμάτων». Θα ξεκινήσουμε με ένα βιντεάκι και θα ακολουθήσει ο Σπύρος.
Καλημέρα σας και από μένα. Μάλλον εγώ ήθελα να σας δείξω την ένταση παρά να σας μιλήσω για την ένταση. Είμαι ο Σπύρος Απολούτης, είμαι 33 χρονών. Λάβουμε από συνέδεσα και έχω ζήσει όπως οι περισσότεροι στην ηλικία μου, τουλάχιστον μέχρι τα 18, μέχρι να σπουδάσω την Δημοτική μου την ένταση, έχω ζήσει εδώ πέρα. Αν και σπούδασα πληροφορική και αμερικάνικες σπουδές, ο δρόμος που ακολούθησα δεν είχε σχέση με τις σπουδές μου. Ήμασταν και με τον Γιάννη πολύ κοντινοί στις σπουδές μας. Κάποια στιγμή στο εξωτερικό, στη ζωή μου, ανακάλυψα τη φωτογραφία. Και νομίζω ότι ανακάλυψα τη φωτογραφία για να φωτογραφίσω τον τόπο καταγωγής μου, για να φωτογραφίσω την Έδεσα. Για να βγάλω προς τα έξω την... Έχουμε φωτορυθμικά. Για να βγάλω προς τα έξω την πατρίδα μου. Η δουλειά μου είναι, έχω βγάλει 5 βιβλία, δεν θέλω να είμαι μαξιμαλιστής, έχω ακόμη ένα Σπύρο, στο Βέλγιο. είπα ότι έχεις εκδώσει 2 λεπτόματα, ένα ταξιδιωτικό λογοτεχνικό δοκίμιο, ένα μυθιστόρημα και πρόσφατα κυκλοφόρησε το δάσο από τα Εντάξει. Απλά θέλω να πω ότι η δουλειά μου στα 3 από τα 5 είναι συνυφασμένη με την Έδεσα και από βιβλίο σε βιβλίο αυτή την 8ετία που ασχολούμαι με την φωτογραφία και το γράψιμο, έχει μια εξέλιξη το πώς μπορεί να βλέπει ένας νέος καλλιτέχνης την πατρίδα του. Οι δουλειές που κάνω δεν έχουν στόχο να μείνουν μόνο στην Έδεσα, η εξωστρέφεια είναι ο στόχος μου και γι' αυτό δημιουργώ εδώ πέρα, παρουσιάζω, ίσως είναι μια λίμνη μπορείτε να φανταστείτε την Έδεσα, που είμαι το Βότσαλο, η δουλειά μου είναι το Βότσαλο. Ο πρώτος κύκλος που γίνεται όταν πέφτει στη λίμνη είναι οι άνθρωποι της εδώ. Ο κύκλος μεγαλώνει και πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στο Βέλγιο. Γενικά απλώνουν όσο πιο πολύ μπορώ να φανεί προς τα έξω τι υπάρχει εδώ πέρα. Οι φωτογραφίες που βλέπετε είναι από το πρώτο μου λεύκομα, που είναι μια δουλειά που βγήκε πριν 5 χρόνια. Είναι μια δουλειά που ξεκίνησε πολύ ρομαντικά, βγαίνοντας έξω με τη φωτογραφική μου μηχανή και φωτογραφίζοντας επί 1 χρόνο την Έδεσα και την ευρύτερη περιοχή. 1 χρόνο γιατί θέλεις να φτιάξεις, να έχεις καιρό σαν το σημερινό, να έχεις ανοιξιάτικα λουλούδια, να έχεις τα έθιμα, το Πάσχα, τα Χριστούγεννα, οτιδήποτε έχει σχέση με την παράδοση εδώ πέρα. Και να ψάξεις τα φύλλα, τα εκπερινισμένα, οτιδήποτε, και να προσπαθήσεις να κάνεις κάτι με τη δικιά σου οπτική ματιά. Λίγο ντοκουμέντο, λίγο να βρεις κάποιους ανθρώπους που προσδιορίζουν τον τόπο, όχι τόσο θεσμικά, αλλά με την ιδιότητά τους σαν επαγγελματίες, επαγγέλματα που χάνονται ή άνθρωποι σε όλους εμάς είναι λίγο πολύ γνωστοί, αλλά ένας κατασκευαστής, ας πούμε, συρριτιών που έχουν στο στρατό ή οι Άγιοι Πατέρες εδώ που φτιάχνουν με τα χρυσά τα σκοινιά στο τελείωμα στο Ράσο. Διάφορα τέτοια επαγγέλματα, ας πούμε, κυνηγούσα. Και γενικά σπίτια που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν, που γκρεμίζονται, που είναι βρισκόνται στην κατάληψη. Οπότε ήταν μια ρομαντική μεθοδολογία αυτή που ακολούθησα, χωρίς χορηγούς, γιατί ήθελα να δείξω πρώτα στους Εδεσαίους που ζούμε, και μετά προς όποιον άλλον άνθρωπο ενδιαφέρεται. Βέβαια, για να ξεκινήσω να φωτογραφίζω την Έδεσα ανακάλυψα ότι με ενδιαφέρει όταν έφυγα από την Έδεσα και ήταν έζησα στο εξωτερικό. Τότε
κατάλαβα, όταν έζησα 2-3 χρόνια έξω, τότε κατάλαβα τον πλούτο της περιοχής. Ίσως είναι ένα τεστ, τότε, ας πούμε, γυμνάστηκαν τα μάτια μου, γυμνάστηκε το μυαλό μου ότι ο τόπος που ζούμε είναι ευλογημένος, αλλά αόρατος, αναξιοποιητός, δεν ξέρω, όπως θέλετε μπορείτε να το δείτε. Αυτό που συνειδητοποίησε επίσης, κάνοντας αυτή την πρώτη δουλειά, αυτό το εύκολο για την Έδεσα, είναι ότι σαν φωτογράφος είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχεις πάντα κατά νου και σαν άνθρωποι, από τον τόπο που καταγόμαστε γενικά, σαν αγωνικό θα το πω στα αγγλικά, if you want to go globally, you should think locally. Αν θέλεις να πας παγκόσμια, πρέπει να σκεφτείς τοπικά. Όταν πηγαίνω σε μια έκθεση, ας πούμε, βρίσκεσαι στην Ισπανία και πηγαίνεις σε μια έκθεση και βλέπεις φωτογραφίες της Παταγωνίας, ενθουσιάζεσαι, γιατί είναι εξωτικό. Αυτός που βρίσκεται στην Παταγωνία όμως, δεν έχει τον ίδιο ενθουσιασμό. Οπότε κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και εδώ. Βλέπουμε τοπία που όλοι γνωρίζουν, τους κατακτές, οτιδήποτε, τα δάση. Όταν όμως παρουσίασα αυτό το βιβλίο στους Έλληνες στις Βρυξέλλες, στο Βέλγιο, ο κόσμος κατανθουσιάστηκε. Υπήρχε τετραπλάσια ανταπόκριση από τους κατοίκους στην Έδεσα. Μεγαλύτερος ενθουσιασμός, γιατί πιάνω το βιβλίο και μένω το βιβλίο μυρίζει Βόρεια Ελλάδα. Έχεις αποτυπώσει τα παλιά καφενεία, την υγρασία, τα λουλούδια, το νοτισμένο χορτάρι. Ήταν όλο αυτό που όλοι έχουμε εδώ πέρα, γιατί όλοι είμαστε, οι περισσότεροι είμαστε από τη Βόρεια Ελλάδα, αλλά το προσπερνάμε. Για μένα αυτό είναι και η φωτογραφία και γι' αυτό ασχολήθηκα δηλαδή με την εικόνα κυρίως, για να μην προσπερνάω, για να μάθω να κοιτάω αυτές τις λεπτομέρειες που κάνουν τη ζωή μας διαφορετική. Να μην τρέχουμε ίσως. Η εξέλιξη του βιβλίου της Έδεσας είναι οι φωτογραφίες που βλέπετε. Το πρώτο βιβλίο είναι κάπως τάλ κατά κάποιο τρόπο. Ταξιδιωτική φωτογραφία της Έδεσας. Μετά από ακόμη 2 βιβλία, φέτος, μάλλον πέρσι, έγραψα ένα παραμύθι για την περιοχή με τοπικές αλληγορίες και μυθολογικά στοιχεία για την απελευθέρωση της Έδεσας, για τα 100 χρόνια της απελευθέρωσης της Μακεδονίας. Με αυτό το βιβλίο έδωσα φωνή στην Μαργαρίτα, ένα κορίτσι από ένα γειτονικό χωριό που είναι ένα μυθικό πρόσωπο στην περιοχή, μια κοπέλα που αρνήθηκε να εξισλαμιστεί και πήδηξε από τον βράχο της Μαργαρίτας, που αυτή η κοπέλα στο παραμύθι έρχεται από τον κόσμο των πνευμάτων για να βοηθήσει την Έδεσα, τους ανθρώπους της που έχουν παγώσει, έχουν κοκαλώσει. Γιατί έχουν κοκαλώσει αυτοί οι άνθρωποι? Γιατί μόνο για κτήσεις μιλούσαν και για κατακτήσεις και δεν ήταν ευχαριστημένοι με τη ζωή τους. Οπότε έρχεται να βρει το ξόρκι που θα τους κάνει όλους ξανά ζωντανούς και ξανά χαρούμενους. Οπότε αυτή τη στιγμή θέλω να δείξουμε ακόμη ένα τελευταίο βιντεάκι πάνω σε αυτό το βιβλίο που θα δείτε ότι είναι φωτογραφίες, μάλλον είναι βίντεο, σαν μια ταινία ίσως 3 λεπτά, που είναι σε ακτίνα 20 χιλιόμετρων maximum από την πόλη της Έδεσας, και θα επανέλθουμε ίσως για 1 λεπτάκι.
πρόσφατα σε ένα βιβλίο του Σάκη του Κότου, που είναι Δεσσέος συγγραφέας, ένα πολύ ωραίο παράδειγμα, μιλώντας για την αίρεση, είναι πριν 20 χρόνια αυτό. Λέει, φανταστείτε, λέει, την έδεσα, πάρτε την έτσι ολόκληρη, το χάρτη, κόψτε την όπως είναι στην πραγματικότητα και κολλήστε την σε μια συνοικία της Νέας Υόρκης, στο Χάρλεμ, στο Μπρόγκ, σε μια γεμάτη πετών, ας πούμε, πραγματικότητα. Και φυσικά θα πείτε είναι ένας παράδεισος τόσο πράσινο, τόσο αδερά. Πάρτε όμως και την έδεσα και κολλήστε την δίπλα σε ένα ελβετικό χωριό. Θα πείτε τι κακοτεχνίες, τι γράφητη, στο χέρι μας είναι να ανοίξουμε τα μάτια μας, όπως είπα και εγώ σαν φωτογράφος, και να δούμε τα καλά στοιχεία και να προσπαθούμε να διορθώσουμε τα αρνητικά μας. Να μην μιλήσουμε, αφού σήμερα έχει πολύ ωραία μέρα. Όταν θα τελειώσετε από εδώ, μία βόλτα όπως δείτε. Σας ευχαριστώ. Η παλιά φιλία και χάρηκα πολύ που υποδέχτηκε το έτοιμά μας, την πρόσκλησή μας να έρθει να μας παρουσιάσει κάτι. Το Λεύκομα έδεσα βρίσκεται στις σακούλες σας προς όλα τα πολιτικά και νομίζω ότι θα το απολαύσετε και θα θελήσετε να δείτε για τα υπόλοιπα. Ο Γιώργος Μουταφίδης θα έρθει να απονείμει την αναμνηστική πλακέτα στον Σπύρο τον Παλούκη. Και η μικρή Γεωργία την αποδέχεται. Όταν ξεκινήσαμε την διοργάνωση του προσυνεδρίου, μου ζητήθηκε από την ΠΕ να καλύψουμε μια μισή ώρα με τους ομιλητές μας. Σε 3 λεπτά ακριβώς συμπληρώνεται μια μισή ώρα και θα ήθελα σε αυτό το σημείο λοιπόν, για να γεμίσουμε το κενό, να ευχαριστήσω τους πολιτικούς μας, τον Δήμο Έδεσας, τη Δικαιτέ Δήμο Έδεσας, τη Δημοτική Επιχείρηση των Καταρακτών, το Ράδιο Ελευθέρης και το POED, τις εταιρείες Κελεσίδη Γραφικές Τέχνες, η Ίκαρα Πάτης Παναγιώτη Όμικρον Έψιλον, Χρόνος και Αλμουθία, την οικογένεια Θωμαίδη, τον εκδοτικό οίκο Μαγικό Κουτί και Φάτα Μοργάνα, το Pella TV, το Pella FM και το MyPella.gr. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τα υπόλοιπα μέλη του Διοικητικού μας Συμβουλίου, την Μαρία Διαμαντή, τον Παπαθεοδόρου τον Πέτρο, τον Γιάννη τον Χαρίση, τον Κάρη τον Γιώργο, τον Μινά τον Ζάχο και τον Ευθύμη τον Δούμη, με τους οποίους από κοινό διοργανώσαμε αυτό το προσυνέδριο. Θέλω να ευχαριστήσω τη Μαρία Βασινά, τη Μεταφίλη τη Φανή, τον Φυσιάδη τον Χρυσόστομο και για άλλη μια φορά τον Ισνόπουλο τον Χάρη για τη συμμετοχή τους στο προσυνέδριό μας. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Βάσο του Σπυροπούλου για όλη τη στήριξη και τη βοήθεια που μας παρέχει καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας του προσυνεδριού μας όλες αυτές τις μέρες. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήσασταν μαζί μας. Σε αυτό το σημείο για τους σύνεδρους κάνουμε ένα διάλειμμα. Για τους υπόλοιπους σας αποδεσμεύουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και θα συνεχίσουμε σύντομα με τις τοποθετήσεις των συνέδρων και τους απολογισμούς των πολιτιστικών μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.